τον Όσκαρ και τους αναπληρωματικούς του Ολυμπιακού. Το περίεργο στην γαλλική ομάδα είναι ότι τα δύο του ακραία μπακ, ενώ έχουν ανάποδα πόδια, παίζουν σε άλλες θέσεις. Δηλαδή από την άλλη πλευρά. Απόψε όμως ο Νταμπό, και για να δούμε όμως αυτή τη φάση εδώ με τον Μασάδο και τον Ιλάν, αλλά έχουμε παρέμβαση από το τομή, προσοχή στην κόντρα και γκολ για τη Σεντετιέν. Από ένα λάθος, από μια έλλειψη συνεννόησης στο 12, έχουμε ψυχρολουσία στο Καραϊσκάκι με το 0-1 για τη Σεντετιέν. Είναι μια περιττή ενέργεια εντελώς. Δεν μπορώ να την κατανοήσω αυτό που έκανε αυτή τη στιγμή ο Ντομή. Θα μπορούσε πολύ πιο εύκολα να δώσει δεξιά ή αριστερά ή να απομακρύνει την μπάλα. Έκανε ένα πεδαριώδη. Εδώ για να το ξαναδούμε. Εδώ δείτε τον Ντομή προσπαθεί να κάνει τρίπλα. Χάνει την μπάλα και βεβαίως σαν σε προπόνηση, νομίζω σαν σε προπόνηση, όπως το λες. Κλέβει ο Μασάδο που μάλλον του δίνει δώρο ουσιαστικά. Δηλαδή είδατε με το αριστερό πόδι ο Μασάδο ούτε καν περιμένει ότι θα πάρει αυτό το δώρο και η μπάλα σε τέτοιο επίπεδο αγώνας Δημοσθένη, τα λάθη πληρώνονται. Δεν έχεις να κάνεις με ποδοσφαιριστές απέναντί σου που μπορεί να τα χάσουν σε ένα τέτοιο δώρο. Θα το εκμεταλλευτούν και αυτή τη στιγμή τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Ευτυχώς το μόνο, αν μπορεί ο Ολυμπιακός κάτι να πει από αυτό, είναι ότι δέχεται ένα γκολ νωρίς και έχει ένα μάτς μπροστά του που μπορεί ακόμα στο 13ο λεπτό. Είμαστε από το 12, θυμίζω, με τον γκολ του Βραζιλιάνου του Ιλάν. Και την εικόνα του Ολυμπιακού στο δεύτερο ημίχρονο να του δώσει την αυτοπεποίθηση. Ο Μπελούτσι θα σκάψει την μπάλα. Θα απομακρύνει ο Μπαγιάλ που έκανε και με νεύμα στους συμπαίκτες του να βγουν όλοι από την περιοχή. Μασάδο, αντεπίθεση και θέλει προσοχή εδώ τώρα για τη γαλλική ομάδα με τον Μιραλά. Έχει μπροστά του τον Ντομή. Μιραλά και Ντομή. Κρατάει ο Βέλγος. Ωραία η μπάλα κόντραρε πάνω στον Ντομή. Ευτυχώς για τον Ολυμπιακό. Νέο σουτ 0-2. Απίστευτο. Σούτ έξω από την περιοχή και το μάτς η βραδιά. Πέντε παίκτες του Ολυμπιακού είναι μέσα στη μεγάλη περιοχή και κανείς δεν βγαίνει έξω από την περιοχή να αποτρέψει αυτό το σούτ. Είναι αυτό που λέγαμε ότι το Τερνί στο 43. Πάρα πολύ μακριά από τους παίκτες. Εδώ δείτε και πάλι τη φάση τη Σεντετιέν που βγαίνει στην αντεπίθεση με τον Ντομή και τον Μιραλά. Το πρώτο σου του Μιραλά που κοντράρει πάνω, τα κενά που υπάρχουν στην αμυντική διάταξη του Ολυμπιακού όταν η μπάλα εξωστρακίζεται από τον Ντομή και καταλήγει στο Τερνί που έχει διαδρόμους γιατί δεν βγαίνει κανείς πάνω του. Το βλέπετε εδώ, βγήκε ο Άτζας καθυστερημένα και η μπάλα καταλήγει στη δεξιά γωνιά. Είναι πάρα πολύ αργά την ώρα που βγαίνει ο Άτζας και σε αυτή τη φάση δεν θα έπρεπε να είχε βγει ο στόπερ της ομάδας, αλλά ο αμυντικός μέσος θα έλεγα θα έπρεπε να είναι έξω από την περιοχή για ασφάλεια και να αποτρέψει αυτό το σουτ. Σωστό. Ο Ντάρμπισιρ λοιπόν σε λίγο στον αγώνα σε μια προσπάθεια να τονωθεί η επιθετική γραμμή. Ο Ντουντού ατομική προσπάθεια, ωραία για τον Διόγο. Για να δούμε εδώ που θα σπάσει ωραία την μπάλα για τον Πατσατσόγλου και είναι πέναλτι βέβαια. Το δίνει, όχι τελικά. Είχα την αίσθηση ότι έδειξε το σημείο αλλά έδειξε κόρνερ. Για να ξαναδούμε εδώ τη φάση. Ο Πατσατσόγλου ανοίγει την μπάλα και βουτάει. Ξανά. Είναι πέναλτι. Έχει δώσει πέναλτι ο διαιτητής. Ο διαιτητής έχει δώσει πέναλτι. Καλά το είδα εγώ από την αρχή ότι έδωσε το σημείο του πέναλτι. Να λοιπόν ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Στο 63 να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Η ανατροπή πάντως, και αν υπάρχει ανατροπή, φαίνεται ότι είναι έξω. Σε κάθε περίπτωση ο Ολυμπιακός έχει κερδίσει πέναλτι και έχει την ευκαιρία στο 63 με τον Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς να ξαναμπεί στο μάτς. Ακριβώς, γιατί υπάρχει και πολύς χρόνος. Ο Τζόλε απέναντι στο Ζανό. 1-2. Γκολ για τον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκι. Ο Ολυμπιακός μειώνει. Οι εξέδρες παίρνουν φωτιά και είναι μια ευκαιρία με τόσο χρόνο μπροστά του ο Ολυμπιακός να επιχειρήσει με διαφορετική ψυχολογία, πιθανώς Αλέξη με τον Ντάρμπισιρ σε λίγο στο μάτς, με περισσότερη επιθετική ζωντάνια και όπως λέω περισσότερη ψυχολογία, να πετύχει μια αλλαγή της βραδιάς. Ακριβώς, γιατί μην ξεχνάμε υπάρχει ρεβάνς. Ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να χάσει. Όσο άσχημα είναι τα πράγματα, αυτή τη στιγμή χάνει 2-1, πρέπει στη χειρότερη περίπτωση να ισοφαρίσει και να πάει να διεκδικήσει την πρόκριση μέσα στη Γαλλία. Πάρει από την σύγχρεμα, από το χέρι από την Τρουά. Είναι ένας ποδοσφαιριστής δηλαδή στα 19 του χρόνια και από ό,τι είδα τα στατιστικά του έχει γεμάτες σεζόν, δηλαδή 33 και 34 παιχνίδια. Αυτό είναι μάλλον ό,τι χειρότερο μπορούσε να περιμένει ο Ολυμπιακός απόψε στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων, το 1-3 από τον Κομίς, και δεν ξέρω ποια
Όχι τι άλλο θα περίμενα απόψε να δει ο Ολυμπιακός, τι μπορεί να περιμένει και από τη ρεβάνς πλέον της Γαλλίας. Αυτά θα τα δούμε μετά. Γίνεται απίστευτα δύσκολη, γιατί δεν μιλάμε για να πάει να διεκδικήσεις ένα παιχνίδι το οποίο με ένα γκολ μπορεί να σου δώσει την πρόκριση. Χρειάζεται να πετύχεις πάρα πολλά. Ξανά το κερασάκι στην τούρτα για τους Γάλλους απόψε στο Καραϊσκάκι από τον Μπαφετιμπή Γκομής. Δείτε πώς θα στείλει την μπάλα στην δεξιά γωνιά του Αντώνη Κομπολίδη για το 1-3, εκμεταλλευόμενος πάλι ολιγορία της άμυνας του Ολυμπιακού. Είναι κάποιες τέτοιες στιγμές που νομίζω ότι υπάρχει τόση απογοήτευση από μια βραδιά που δεν μπορείς να περιγράψεις, να σχολιάσεις. Ξεκίνησε απογοητευτικά και τελειώνει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Με τον ίδιο τρόπο. Και τώρα ακούγονται βέβαια μόνο οι Γάλλοι, οι λιγοστοί που υπάρχουν στις εξέδρες. Όσκαρ Μπατίστα να σφυρίξει τη λήξη. Τώρα συμπληρώνεται και το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Ολυμπιακός Σεντ-Ετιέν 1-3 με το τελευταίο σφύριγμα του Πορτογάλου. Και δείτε τον χαρακτηριστικό πανηγυρισμό από τον γκολκίπερ των Γάλλων, τον Ζανό. Πάμε σε διαφημίσεις και γυρίζουμε.